Παύλου. Αξιότιμοι αντιδήμαρχοι και μέλη του τοπικού συμβουλίου. Καθόλου! Τίποτα! Του συλλόγου μας. Με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση, όπου με αισιοδοξία και ενθουσιασμό γιορτάζουμε την έλευση του νέου έτους. Πάλι δεν μ' ακούς! Απόψε, πέρα από την καθιερωμένη κοπή της πρωτοβολιάτικης πίτας, είναι μια ευκαιρία να αναλογιστούμε τις δράσεις μας, αλλά και να ανενώσουμε τη δέσμευσή μας για την πολιτιστική ανάπτυξη του τόπου μας. Πριν προχωρήσουμε, θα ήθελα να καλέσω τον δήμαρχό μας, κύριο Γιώργο Τζαβάρα, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Όσο και αν προσπαθείς δεν ακούγεσαι. Καλησπέρα. Επειδή και ο ήχος είναι λίγο περίεργος, δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα. Θέλω να σας συγχαρώ και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στο νεοσύστατο σύλλογο σας, μακροημέρευση, με πολλές επιτυχίες, πραγματοποιώντας όλα αυτά τα οποία έχετε σχεδιάσει. Να πω ότι πριν ευχηθώ καλή χρονιά, χρόνια πολλά, να αφήσουμε όλα τα αρνητικά πίσω μας και να δούμε το 2025 με πολλή αισιοδοξία. Τα καλύτερα είναι μπροστά μας, αρκεί να έχουμε υγεία, να είμαστε χαρούμενοι και να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας σε εμάς. Με τη δική σας ψήφο μας αναθέσατε τη διοίκηση του τόπου μας, να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε μέσα σε αυτή την πενταετία, σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον, αλλά εμείς σας υποσχόμαστε ότι θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να αφήσουμε το αποτύπωμά μας με τις καλύτερες εντυπώσεις στο τέλος της θητείας μας. Και πάλι χρόνια πολλά, καλή χρονιά και καλή επιτυχία, Μαριάννα. Να είστε καλά. Γεμάτη προκλήσεις, αλλά και λαμπρές στιγμές. Παρά τις δυσκολίες και τα εμπόδια που συναντήσαμε, με την αφοσίωση και την αγάπη όλων σας, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Παύλου Ηλιτός συνέχισε δυναμικά τις δραστηριότητές του. Οι πολιτιστικές μας δράσεις, οι αθλητικές δραστηριότητες και οι εθελοντικές μας πρωτοβουλίες έφεραν κοντά μικρούς και μεγάλους, ενισχύοντας τη συνοχή της κοινότητάς μας. Με συγκίνηση και περηφάνεια μιλάμε για την αποκατάσταση της Παναγίας στο Ράδι, μια προσπάθεια που αποτελεί για όλους μας ιερό καθήκον. Η ανάγκη στήριξη της Εκκλησίας ήταν άμεση και επιτακτική. Χάρη στη συνεργασία μας με την τοπική κοινότητα Παύλου, την ενορία μας και τον Αντιδήμαρχο Γιάννη Καντούμη, καταφέραμε να ολοκληρώσουμε την προσωρινή ενίσχυση του ναού με μεταλλικά στοιχεία, μια ενέργεια που κόστησε 2.500 ευρώ. Παράλληλα, με τις γενναιόδωρες συνεισφορές των κατοίκων του χωριού μας, συγκεντρώθηκαν επιπλέον 2.735 ευρώ, τα οποία φυλάζονται στο Ταμείο της Ενορίας και θα χρησιμοποιηθούν αποκλειστικά για την ολοκλήρωση της αποκατάστασης της Παναγίας. Ο ναός μας έγινε και πάλι όρθιος, δυνατός και η κοινή μας προσπάθεια αποδεικνύει ότι όταν ενωνόμαστε για ένα κοινό σκοπό, τίποτα δεν είναι κατόρθωτο. Με την ίδια ενότητα θα συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας ώστε να δούμε τον ναό μας πλήρως αποκατεστημένο και λειτουργικό, διατηρώντας ζωντανό το πνεύμα της συνεργασίας και της προσφοράς που μας ενώνει. Αυτή η ίδια διάθεση προσφοράς και αγάπης για τον τόπο μας οδήγησε και σε ένα ακόμα σημαντικό εγχείρημα, την ανάδειξη της Ιητού. Η Ιητός δεν είναι απλώς ένας αρχαιολογικός χώρος για εμάς, είναι ένα σύμβολο, η ίδια η ταυτότητα του συλλόγου μας, το όνομα που επιλέξαμε για να εκφράσουμε την αγάπη μας για το χωριό μας και την ιστορία του. Η ανάγκη να την προστατεύσουμε και να την αναδείξουμε είναι για εμάς καθήκον, όχι επιλογή. Χάρη στον καθαρισμό και τις εκθαμνώσεις που πραγματοποιήθηκαν κατόπιν εθελοντικού καλέσματος μέσα στο 2024, αποκαλύφθηκε ένα σημαντικό τμήμα του αρχαιολογικού χώρου, καθώς και ένα τμήμα τείχους με δεκάδες επιγραφές που για χρόνια είχαν χαθεί στη βλάστηση. Το εγχείρημά μας μάλιστα δεν πέρασε παρατήρητο. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, δύο δημιουργοί διαδικτυακού περιεχομένου και ένας συντάκτης περιοδικού επισκέφθηκαν την περιοχή και την παρουσίασαν στο κοινό τους, αναγνωρίζοντας τη σημασία της. Αυτό μας δίνει δύναμη και μας ενθαρρύνει να προχωρήσουμε με την πλήρη ανάδειξη της Ιητού. Θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε μέχρι να δούμε τον τόπο μας να λάβει ξανά όπως το αξίζει. Παράλληλα, η χρονιά που πέρασε ήταν γεμάτη δράση και στον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Η χοροδία μας και τα χορευτικά μας τμήματα έδωσαν δυναμικό παρόν σε σημαντικές εκδηλώσεις, κρατώντας ζωντανή την πολιτιστική μας παράδοση,
ενώ η σχολή ποδοσφαίρου και η ομάδα στίβου προσέφεραν στα παιδιά μας όχι μόνο φυσική άσκηση, αλλά και ομαδικό πνεύμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που στηρίζετε το σύλλογό μας. Χωρίς τη δική σας συμβολή, τίποτα από όλα αυτά δεν θα ήταν εφικτό. Ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στους συνεργάτες μας, τους χορηγούς, τους εθελοντές, τα μέλη και τους φίλους μας για την αδιάκοπη προσπάθεια και την προσφορά τους. Απόψε όμως είναι και βραδιά γιορτής. Σε λίγο θα προχωρήσουμε στην κλήρωση της λαγιοφόρου μας, όπου θα κληρωθούν 1.000 ευρώ και πολλά ακόμα δώρα, ως ένα μικρό δείγμα ευγνωμοσύνης προς όλους εσάς που μας στηρίζετε. Πριν κλείσουμε, ας κόψουμε μαζί την πρωτοχρονιάτικη πίτα μας με την ευχή το 2025 να είναι γεμάτο υγεία, αγάπη και επιτυχίες. Θα ήθελα να καλέσω κοντά μου, εκτός από τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και τους συνεργάτες μας, για να μοιραστούμε αυτή τη στιγμή. Το δάσκαλο της χοροδίας μας, Αλέξη Κύλη, ένα χειροκρότημα. Εδώ κύριε Κύλη, λέτε. Η χοροδιδάσκαλός μας, δυστυχώς, Μαρία Κραβαρίτη, δεν κατάφερε να είναι κοντά μας. Έχετε όμως τα πρώτα πολλά και από εκείνη. Το προπονητή της ομάδας τύπου και της σχολής ποδοσφαίρου Κωνσταντίνο Σπανό. Και τη δασκάλα γιόγκα και αεροπικής, Αργυρό Αθανασίου. Σας ευχαριστούμε όλους μέσα από την καρδιά μας. Καλή χρονιά με δύναμη και αισιοδοξία για το μέλλον. Ο αντιπρόεδρος μας, οι γραμματέες μας είναι παραπάνω. Για το καλό. Η δική σας δώρο είναι ένα χειροποίητο κόσμημα από τη Μαρία του Δεξί, που μας έκανε και την τιμή και ήρθε από το Βόλιο για την κοπή της πίτας. Και την πρόσφυγη υγείας, σε λίγο κάνουμε και την κλήρωση. Thank you.